Χριστέ ο Θεός, ευλόγησον τη βρώση και την πόση των δούλων σου, ότι Άγιος ή πάντοτε, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Καλή σας όρεξη, ο Άγιος Δημήτριος, βοήθειά μας. Υγεία και χαρά σε όλους. Σεβασμιότατε, εδεσιμότατη, κύριε Νομάρχια, κύριε Δήμαρχε, κύριε Πρόεδρε του Δημοτικού Συμβουλίου Καλαβρίτων, κύριε Αντιδήμαρχε, κύριοι Δημοτικοί Σύμβουλοι, κύριοι Πρόεδροι των τοπικών κοινοτήτων, κυρία και κύριε Κλοκόνη, κυρίες και κύριοι, με την ιδιότητα του Πρόεδρου του Πολιστικού Εξοραϊστικού Συλλόγου Αγραμπέλων, ο Άγιος Δημήτριος, σας καλωσορίζω στα Αγράμπελα και σας εύχομαι η παραμονή σας εδώ να σας είναι ευχάριστη. Η μέρα είναι για την εποχή υπέροχη και εμείς προσπαθήσαμε για το καλύτερο. Συγχωρέστε μας για τις όποιες ελλείψεις μας. Θα μου επιτρέψετε να αναφερθώ επολίγων στον Άγιο Δημήτριο, που την μνήμη αυτού σήμερα γιορτάζομαι, αλλά και στην επαναλειτουργία του οίκου του. Ο Άγιος Δημήτριος γεννήθηκε στη Θεσσαλονίκη μεταξύ του 280-284 μετά Χριστό και πέθανε το 303 έως 305 μετά Χριστό. Είναι ένας από τους μεγαλομάρτυρες της χριστιανοσύνης και γόνος αριστοκρατικής οικογένειας της Θεσσαλονίκης. Σε νεαρή ηλικία κατετάγει στο Ρωμαϊκό στρατό υπό την διοίκηση του μετέπειτα αυτοκράτορα Γαλερίου Μαξιμιανού και σε ηλικία 22 ετών έφερε τον βαθμό του χιλιάρχου. Παράλληλα είχε οργανώσει ομάδες μελέτης της Αγίας Γραφής. Όταν αυτοκράτορας ήταν ο Διοκλητιανός, ο Άγιος Δημήτριος φυλακίστηκε, διότι αγνόησε διάταγμά του περί αρνήσεως του χριστιανισμού. Μέσα στην φυλακή κήρυτε τον Λόγο του Θεού και ευλόγησε τον μαθητή του Νέστορα να νικήσει τον ειδωλολάτρη Λυσαίο σε αγώνα πάλι στην αρένα. Ο Νέστορας νίκησε τον Λυσαίο και αυτό εξόργησε τον αυτοκράτορα Διοκλητιανό, δίνοντας εντολή να αποκεφαλιστεί ο Νέστορας και να θανατωθεί με λογχισμό στα πλευρά ο Δημήτριος. Λόγχη τρωθεί στην πλευράν. Ο τάφος του Αγίου Δημητρίου βρίσκεται κάτω από τον Μητροπολιτικό Ναό της Θεσσαλονίκης, της οποίας είναι και ο Πολιούχος Άγιος. Το όνομα Μυροβλήτης έλαβε διότι από τον τάφο του ανέβλυζε μύρο. Συμβαίνει όμως να είναι και ο δικός μας Πολιούχος εδώ στα Αγράμπελα και ο σύλλογός μας να φέρει το όνομά του. Η επιγραφή πάνω από την Κυρία Είσοδο μας παραπέμπει στην ιστορία του ναού χωρίς καμία αμφιβολία και αξίζει να σας την αναφέρω επακριβώς. Ανηγέρθη εκ βάθρων και ανιστορήθη ο θείος και πανσέπτος ναός ούτος του Αγίου και ενδόξου μεγαλομάρτυρος Δημητρίου του Μυροβλήτου, δια εξόδου και κόπου, του τιμιωτάτου και χρησιμοτάτου εναρχούσι Κυρίου Σπήλου Κλοκόνη, εις ψυχικήν αυτού σωτηρίαν και των μακαρίων γονέων αυτού ομοουσίων της αυταδέλφης αυτού Χριστίνης και του Χωρίου. Συναγωγή αργυρωτούντος του Θεοφιλοστάτου Ολένης Κυρίου Θεοδούλου, διαχειρώσιμων των ελάχιστων ζωγράφων και αυτάδελφων Ινή Γεωργίου Μόσχου εκ της περηφανούς πόλεως Ναυπλίου εν έτη κτήσεως 1607. Η παράδοση μας αναφέρει ότι ο Κλοκόνης είχε σώσει την ζωή ενός νεαρού Τούρκου, ο οποίος αργότερα έγινε διοικητής στην Τρίπολη και ο οποίος κάλεσε τον Κλοκόνη στην Τρίπολη για να τον ευχαριστήσει και να του προσφέρει ό,τι ήθελε. Λέγεται ότι ο Κλοκόνης του ζήτησε την ανέγερση του ναού του Αγίου Δημητρίου, την αγιογράφηση και επέκταση της Ιεράς Μονής Πορετσού, καθώς και την κατασκευή της τοξωτής γέφυρας στον ποταμό Ερήμανθο, η οποία βρίσκεται δίπλα στη νέα οδική γέφυρα. Οι γέροντες μας λένε ότι θυμούνται τις τοιχογραφίες του Αγίου Δημητρίου άρτιες και ότι η καταστροφή τους οφείλεται στην υγρασία, αλλά και στην άγνοια του τρόπου στερέωσής τους. Ασφαλώς απούσες οι αρμόδιες υπηρεσίες για να προσφέρουν και τις πιο ελάχιστες υπηρεσίες τους, με αποτέλεσμα η καταστροφή να συνεχίζεται
παρά τις έγγραφες ενημερώσεις του Σεβασμιωτάτου προς αυτές. Μπροστά σε αυτή την καταστροφή, οι αγραμπελιώτες της Αθήνας, με επικεφαλή τον Σύλλογο Αγραμπελιωτών και μπροστάρι τον πρόεδρό του, κύριο Βασίλη Ραβαζούλα, έλα δίπλα μου αγαπητέ πρόεδρε, απεφάσισαν να διαθέσουν τον σύνολο των χρημάτων του ταμείου τους για την αναστήλωση του ναού. Βρήκαν αμέριστη συμπαράσταση και από τον τοπικό μας σύλλογο που έχω την τιμή να εκπροσωπώ και από κοινού στρατευθήκαμε για την διάσωσή του. Ο σεισμός του 2008 επιβάρυνε την στατική δομή του ναού και η αναγκαιότητα έγινε πιο επιτακτική. Η κήρυξη όμως από την Νομαρχία και του πρώην Δήμου Αρωανίας ο σεισμόπληκτου έδωσε το δικαίωμα και στον Άγιο Δημήτριο να ενταχθεί στο πρόγραμμα αρρωγής, ενισχύοντας έτσι τον προϋπολογισμό του έργου. Κύριε Κατσικόπουλε, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Κύριε Γιάννη Φιλιππόπουλε, ευχαριστούμε και εσάς. Δεν τελειώσαμε όμως, υπολείπονται αρκετά ακόμη να κάνουμε για να θεωρήσουμε ότι τελειώσαμε. Θέλω να ευχαριστήσω θερμά όλους όσους συνέβαλαν με κάθε τρόπο, επώνυμους και ανώνυμους, όλους εσάς που μας ενισχύσατε και που είστε σήμερα εδώ μαζί μας για να γιορτάσουμε τη μνήμη του Αγίου Δημητρίου και την επαναλειτουργία του ναού, που πέραν από θρησκευτικό οίκος αποτελεί και ένα σημαντικό ιστορικό μνημείο για το χωριό μας, την περιοχή, για την Ελλάδα μας. Δεν είναι όμως μόνο ο Άγιος Δημήτριος, είναι και η ιστορική Μονή Πορετσού, έργο της ίδιας και παλαιότερης περίοδου, που και αυτήν αναστηλώσαμε μέσω του Υπουργείου Ανάπτυξης και ΕΟΤ και αυτές τις μέρες θα παραλάβουμε. Αγωνιζόμαστε να ολοκληρώσουμε και το ναό της Μονής, έτσι ώστε να μπορεί να δεχτεί και να διαμείνουν επισκέπτες στους ανακαινισμένους ξενώνες του. Η Μονή, όπως γνωρίζετε, έχει ενταχθεί στο προσκυνηματικό τουρισμό και αποτελεί πιλωτικό πρόγραμμα για τα κλειστά μοναστήρια. Η ανάδειξη και η αναστήλωση της πέτρινης τοξωτής γέφυρας, του νερόμυλου και της νεροτριβής είναι ο προσεχής μας στόχος, έτσι ώστε όλα μαζί να αποτελέσουν πόλο έλξης επισκεψιμότητα στα Γράμπελα για να δημιουργηθεί ανάπτυξη. Η παραδοσιακή απασχόληση έχει σχεδόν εκλείψει. Η εγκατάλειψη του χωριού είναι πασιφανής και η παλινόστηση αδύνατη αν δεν δημιουργηθούν από εμάς τους ίδιους νέα επαγγέλματα εδώ και στα πέριξ χωριά μας. Τελειώνοντας, θέλω να ευχαριστήσω τον Σεβασμιότατο για την σημερινή του παρουσία εδώ και για την οικονομική συμβολή της Μητροπόλεως. Θέλω να ευχαριστήσω τον Δήμαρχο Καλαβρίτων, κύριο Γιώργο Λαζουρά, τον Αντιδήμαρχο Παναγιώτη Καυγά, τον Πρόεδρο της τοπικής κοινότητας, το Δημοτικό Συμβούλιο, τον Ομάρχη Δημήτρη Κατσικόπουλο, τον πρώην Δήμαρχο Γιάννη Φιλιππόπουλο, την έκτη εφορία Βυζαντινών Αρχαιοτήτων, το Τάσα Χαΐας, το Τεχνικό Γραφείο Χαρίδη Σκάπουλα, μελετητή και επιβλέποντα του έργου που παρίσταται και τον ευχαριστούμε πάρα πολύ. Όλους όσους εργάστηκαν στο έργο, όλους τους φίλους και φίλες, όλους τους αγραμπελιώτες, εσάς που μας τιμάτε σήμερα με την παρουσία σας και μας ενισχύσατε με κάθε τρόπο, τον Σύλλογο Αγραμπελιωτών Αθήνας και ιδιαίτερα τον συνάδελφο πρόεδρο κύριο Βασίλη Ραβαζούλα για την πρωτοβουλία και την προσπάθεια αναστήλωσης του ναού, την αδελφή του κυρία Παναγιώτα Πελεκάνου για την διάθεση του σπιτιού της για την διαμονή διαφόρων συνεργείων που εργάστηκαν στην Εκκλησία, το Σύλλογο Αγραμπελιωτών Πάτρας, όλους τους συνεργάτες μου στην προσπάθεια ολοκλήρωσης του έργου. Σας ευχαριστώ όλους. Καλή σας όρεξη και ο Άγιος Δημήτριος ας μας οδηγεί. Θα ήθελα παρακαλώ να καλέσω τον πρόεδρο του Συλλόγου της Αθήνας, κύριο Βασίλη Ραβαζούλα. Σας ευχαριστώ. Σεβασμιότατε, κύριε Νομάρχα, κύριε Δήμαρχε, κύριοι εκπρόσωποι του Δήμου Καλαβρίτων και φορέων,
Ναι. Αγαπητοί φίλοι του χωριού μας, αγαπητοί χωριανοί, σήμερα είναι μια λαμπερή και χαρμόσυνη ημέρα για την Εκκλησία του Αγίου Δημητρίου, το Εκκλησιαστικό Συμβούλιο, τους συλλόγους και για όλους τους αγραπελιώτες. Σήμερα χαιρόμαστε και γευόμαστε τους καρπούς μιας επίμονης και επίπονης προσπάθειας που ακολουθούσαμε πιστά τα τελευταία 10 χρόνια. Ξεκίνησε από το Σύλλογο Αγραπελιωτών Αθήνας, που είναι ανάδοχος του έργου και έχω την τιμή να τον εκπροσωπώ. Η πρωτοβουλία αυτή αγκαλιάστηκε από το σύνολο των χωριανών, το Εκκλησιαστικό Συμβούλιο και ειδικότερα από το τοπικό μας σύλλογο, το οποίο η συμβολή ήταν καθοριστική. Για την ενημέρωση των καλεσμένων μας θα ήθελα να πω επιγραμματικά λίγα μόνο λόγια για το σημαντικό αυτό έργο και τις εργασίες που έγιναν. Η Εκκλησία μας χτίστηκε στις αρχές του 16ου αιώνα. Είναι διατηρηταίο μνημείο και υπάγεται στην 6η εφορία Βυζαντινών αρχαιοτήτων πατρών. Η παλαιότητα, η κακή συντήρηση, οι κατά καιρούς επεμβάσεις τρίτων και ο σεισμός του 2008 έφεραν την Εκκλησία μας ένα βήμα πριν την καταστροφή. Χρειάστηκαν 3 χρόνια και 70 μέρες για να γίνουν εργασίες αποκατάστασης του Ιερού Ναού Αγίου Δημητρίου. Μελετητής του έργου, ο κύριος Χαρίδημος Κάπουλας, αρχιτέκτον μηχανικός από την Αθήνα, με επιβλέπουσα αρχή την 6η ΕΒΑ. Με εξαίρεση τις τοιχογραφίες που επιμελήθηκε εξειδικευμένο συνεργείο συντήρησης με ευθύνη της κυρίας Απαζιώτη Αναστασίας, συντηρήτριας της 6ης εφορίας Βυζαντινών Αρχαιοτήτων, όλες οι άλλες εργασίες έγιναν σύμφωνα με τη μελέτη και τις οδηγίες του επιβλέποντα μηχανικού μας κυρίου Σκάπουλα. Με την έγκριση του τελευταίου επιλέχτηκαν άριστοι τεχνίτες και χρησιμοποιήθηκαν τα καλύτερα υλικά. Σύμφωνα πάντα με τη μελέτη, ξεκινήσαμε με την καθαίρεση του τσιμεντένιου πρόσθετου καμπαναριού, αφαιρέσαμε και απομακρύναμε μπάζα σε βάθος 1 μέτρου στο πράουλιο χώρο της εκκλησίας μας και ενισχύσαμε περιμετρικά τα θεμέλια του ναού με πέδιλο οπλισμένο. Εξωτερικά στους τοίχους έγινε αμοβολή, ενισχύθηκαν με ενέματα και αρμολογήθηκαν. Η ξυλία για τη σκεπή και τα κουφώματα είναι από καστανιά, Αγίου Όρους, και η επεξεργασία ανατέθηκε σε έμπειρο τεχνίτη ξυλουργό από την Αθήνα. Για τη στερεότητα της σκεπής χρησιμοποιήσαμε ενισχυτικά 5 ανοξίδωτους άξονες με 20 επίσης ανοξίδωτες πλάγιες στα άκρα των ψαλιδιών. Έγινε ειδική μόνωση στη σκεπή και τοποθετήθηκε πέτρα πηλίου. Προσλάβαμε ειδικευμένους τεχνίτες στη χρήση της πέτρας και ειδικά για εκκλησίες από την ίδια περιοχή. Έγινε αναδόμηση και επανατοποθέτηση του τέμπλου. Το παλιό ήταν πιο μεγάλο και κάλυπτε τμήμα των τοιχογραφιών δεξιά και αριστερά. Μάλιστα προξένησε ανεπανόρθωτη ζημιά στη τοιχογραφία του Αγίου Δημητρίου. Αφού αφαιρέθηκαν όλα τα σαθρά και κατεστραμμένα κομμάτια, συναρμολογήθηκε από την αρχή σε νέα βάση για να έλθει στην ευθεία γραμμή, δηλαδή στη θέση που είναι σήμερα. Η ίδια εργασία περίπου έγινε και για τον υπάρχοντα εξοπλισμό της εκκλησίας, τα σίδια, δάπεδα, καρέκλες, καθώς και λουστράρισμα όλων αυτών. Τοποθετήθηκε νέο καπαναριό και τα μάρμαρα στον προαύλιο χώρο. Θα κλείσω με 2 δηλώσεις συμπολιτών μας που υπόθηκαν πριν 2 μήνες περίπου, απευθυνόμενοι σε μένα και στον πρόεδρο του συλλόγου του χωριού μας, ο Άγιος Δημήτριος Παναγιώτη Παναγιωτόπουλο. Η πρώτη ήταν ενός απλού και σεβαστού χωριανού μας. Σας ευχαριστούμε που μας αξιοποιήσατε. Και η δεύτερη του Θεοφιλέστατου Παχού, αυτό είναι έργο για τα επόμενα 500 χρόνια. Ναι, έτσι αισθανόμαστε. Ότι αξιοποιήσαμε την εκκλησία μας, τον ιερέα μας, τους χωριανούς μας, να μην ντρέπονται για την παλιά και καταλελειμμένη εκκλησία τους. Και το κυριότερο, έγινε ένα έργο με τις καλύτερες προδιαγραφές, έτοιμο να παραδοθεί στις επόμενες γενιές. Απομένουν μόνο λίγα να γίνουν μέσα και έξω από την εκκλησία, αλλά με τη βοήθεια του Θεού, τη δική σας και όλων των χωριανών, ευελπιστούμε να φτάσουμε στο τέλος. Ελπίζουμε το ίδιο να γίνει και με το άλλο μεγάλο έργο της Ιεράς Μονής της Πορετσιώτισσας, το οποίο έχει καθυστερήσει σημαντικά στην ολοκλήρωση των εργασιών του Καθολικού. Ευχαριστούμε τον Σεβασμιότατο Μητροπολίτη Ηλίας, κύριο Γερμανό, την 6η εφορία Βυζαντινών Αρχαιοτήτων, τον Διευθυντή ΤΑΣ, κύριο Χριστοδουλόπουλο, τον Δήμαρχο Καλαβρίτων, κύριο Λαζουρά, τον πρώην Υφυπουργό Εθνικής Αμήνης, κύριο Σπηλιόπουλο, τον μηχανικό μας κύριο Σκάπουλα για την αγάπη και το ιδιαίτερο ενδιαφέρον που έδειξε για το συγκεκριμένο έργο. Και όλους εσάς τους εκλεκτούς φίλους μας, που είστε τόσοι πολλοί μαζί με αυτούς που δεν κατάφεραν να έλθουν σήμερα εδώ, για την επί σειρά ετών πολύτιμη βοήθειά τους. Επίσης θέλω να ευχαριστήσω τον πρώην Ομάρχη κύριο Κατσικόπουλο για τα έργα οδοποιίας και τα τεχνικά έργα που έγιναν στην περιοχή και κύρια στο χωριό μας. Προσωπικά σας ευχαριστώ όλους από καρδιάς και σας εύχομαι ο Άγιος Δημήτριος, προστάτης του χωριού μας, να δίνει δύναμη υγεία σε εσάς και της οικογένειάς σας. Σας ευχαριστώ.
Κύριε Δήμαρχε, αν έχετε την καλοσύνη, εφόσον έχετε να μας ανακοινώσετε και κάτι, να δεσμευτείτε, εγώ θα προσπαθήσω. Όλο μαζί. Σεβασμιότατε, σεβαστοί πατέρες, να παραλείψω τις υπόλοιπες προσφωνήσεις για συντομία χρόνου του, τις είπαμε πολλές φορές. Αγαπητοί συνδημότες, αγραμπελιώτες της δυτικής πλευράς του Δήμου μας, εδώ στον Ερήμανθο, δίπλα στη Βλασία και στα άλλα όμορφα χωριά μας. Τα συγχαρητήρια και οι ευχαριστίες, αγαπητοί πρόεδροι, ανήκουν κατά ένα μέρος και δείχνει την ευγένεια της απευθύνεται προς εμάς, αλλά οι ευχαριστίες και τα συγχαρητήρια ανήκουν πρωτίστως σε όλους εσάς. Στους προέδρους, στα διοικητικά συμβούλια και κυρίως στους κατοίκους των Αγραμπέλων και στα μέλη των συλλόγων των Αγραμπέλων, που ξεκινήσατε μπροστά με ένα φιλόδοξο και με ένα μεγαλόπνοο σχέδιο και ήδη μέσα σε 3 χρόνια έχουμε μια εξαίρετη αποκάλυψη της Εκκλησίας, ενός θρησκευτικού και ιστορικού μνημείου, όπως είπα. Και έχει δίκιο ο Θεοφιλέστατος ότι αυτό το μνημείο θα ζήσει πλέον άλλα 500 χρόνια. Έτσι είναι, αυτή σας η ενέργεια είναι μια πρωτοβουλία σημαντική, είναι μια πρωτοβουλία που αναδεικνύει τη δύναμη των συλλόγων. Εμείς πιστεύουμε στη δύναμη των συλλόγων και ξέρουμε και προσωπικά ξέρω τις δικές σας προσπάθειες, αγαπητέ Πρόεδρε Παναγιώτη και αγαπητέ Πρόεδρε Βασίλη, πολλές φορές και ενάντια σε τοπικές ιδιαιτερότητες ή ιδιομορφίες. Να ξέρετε ότι ως Δήμος Καλαβρίτων, όπως το έχουμε κάνει μέχρι τώρα, και παρά τη δύσκολη οικονομική κρίση θα είμαστε κοντά σας. Και το κημητήριο, το νέο κημητήριο που κατασκευάζεται θα το ενισχύσουμε και θα το ολοκληρώσουμε, και στη Μονή Πορετσού, την ιστορική αυτή μονή που θα επισκεφθούμε σε λίγο μαζί με τον Σεβασμιότατο, θα την κάνουμε να λειτουργήσει, δίνοντάς της την απαραίτητη ίδρυυση που είναι αναγκαίο στοιχείο, ξεχωρίζοντας τη σχετική μελέτη που ήταν ενιαία με άλλες ιδρεύσεις, ώστε να γίνει σύντομα, γρήγορα και αξιόπιστα. Και βεβαίως άλλες δυνατότητες που εδώ το χωριό και εσείς οι σύλλογοι και ο πρόεδρος του τοπικού συμβουλίου εδώ, ο εξαίρετος νέος άνθρωπος ο Βαγγέλης, μας ζητήσει, και ο αντιδήμαρχος που βρίσκεται από εδώ και οι άλλοι φορείς του χωριού, όπως ο πρώην δήμαρχος ο Γιάννης ο Φιλιππόπουλος. Τις ευχαριστίες λοιπόν σε όλους εσάς, πρωτίστως εσάς. Μας δείχνετε το δρόμο. Εμείς βοηθάμε, στηρίζουμε, ευχόμαστε και εύχομαι προσωπικά και όλη η Δημοτική Αρχή, ο Άγιος Δημήτριος που και σήμερα γιορτάζουμε, με αυτή τη λαμπρότητα, με την παρουσία ενός εκ των εξεχόντων ποιμεναρχών της ιεραρχίας μας, ο Άγιος, ο Σεβασμιότατος Ηλίας δεν είναι ένας απλός ιεράρχης, είναι ιεράρχης που χαράζει πορεία και είναι τιμή μας που τον έχουμε και στο Δήμο μας, θρησκευτικά δηλαδή έχουμε την θρησκευτική αρμοδιότητα και έχουμε την ευχαρίστηση να τον ακούμε στα κηρύγματά του, στις λειτουργίες του και να επισκέπτεται τα χωριά μας, εκτός του ότι βεβαίως είναι και Καλαβριτινός, κατάγεται από το όμορφο και διπλανό Καστέλι. Χρόνια πολλά λοιπόν σε όλους τους εορτάζοντας, χρόνια πολλά σε όλους εσάς, υγεία, ευτυχία, καλή πρόοδο, προκοπή, καλή πρόοδο και επιτυχίες, ιδιαίτερα στους νέους μας στη σημερινή δύσκολη περίοδο. Σας ευχαριστώ πολύ.